Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο αυτής της σειράς Freedom 24 για χάριους. Το όνομά μου είναι Δημήτρης και σε αυτή τη σειρά θα σας δείξω βήμα προ βήμα όλες τις τεχνικές λεπτομέρειες που θα χρειαστείς για το άνοιγμα ενός πλήρης λειτουργικού λογαριασμού στην Freedom 24 για αρχάριους. Σήμερα θα ασχοληθούμε πώς μπορείς να ανοίξεις ένα λογαριασμό στην Freedom 24 με το ευκολότερο δυνατό τρόπο. Πριν αρχίσουμε θα το χωρίσουμε σε διάφορες κατηγορίες σε αυτό το βίντεο. Αρχικά θα ασχοληθούμε με τι χαρτιά θα χρειαστούμε για το άνοιγμα ενός πλήρης λογαριασμού. Στη συνέχεια θα πάμε πρακτικά βήμα προ βήμα για κάθε πιθανή λεπτομέρεια για το άνοιγμα ενός πλήρης και λειτουργικού λογαριασμού. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Όπως βλέπετε εδώ πέρα στην εικόνα μου, έχω επικοινωνήσει πρόσφατα με τη Freedom 24. Αρχικά θα χρειαστούμε ένα έγκυρο έγγραφο ταυτοποίησης, όπως βλέπετε την ελληνική ταυτότητα και ένα διαβατήριο. Αυτά τα κύρια έγγραφα που δέχεται η Freedom 24. Πάμε στη συνέχεια τι πρέπει να προσέξουμε στο αστυνομικό έγγραφο. Να μην έχουν περάσει 15 χρόνια μετά από την έκδοσή του. Η έκδοσή του να μην είναι πριν το 2006, γιατί πιθανό να μην είναι τυπωμένη και να είναι κυριόγραφη. Γιατί όμως πρέπει να μην είναι πριν το 2006? Γιατί τα έγγραφα πριν το 2006 έχουν καταργηθεί ως αποδεκτά και πλέον δεν χρησιμοποιούνται με βάση την νομοθεσία, όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Με έχει ενημερώσει πιο συγκεκριμένα από το γκουγκλάρετε κιόλας. Βγαίνουν μόνο πλέον τυπωμένο, επομένως δεν τα καταφέρουμε να κάνουμε ταυτοποίηση. Αν έχετε χειρόγραφη ταυτότητα, δηλαδή είναι πριν το 2006, υπάρχουν δύο λύσεις, παράδειγμα μία προς μία. Η πιο φθηνή λύση είναι να βγάλουμε μια κλασική αστυνομική ταυτότητα, να είναι πιο φθηνή, αλλά μερικές χρηματοοικονομικές υπηρεσίες δεν το δέχονται ή το απορρίπτουν διαβαντός. Το δεύτερο επιλογή είναι να βγάλουμε ένα διαβατήριο, είναι ευρέως αποδεκτό και είναι και πιο χαμηλή η πιθανότητα να μας απορρίψουν, αλλά είναι πανάκριβο. Για ένα μέσο ελληνικά κάνει κάπου στα 80 ευρώ. Πάμε στο δεύτερο έγγραφο που θα μας ζητήσουν, δηλαδή το δεύτερο επίπεδο ενός λογαριασμού, το γνωστό μας σε όλους, proof address ή αλλιώς αποδείξη κατοικίας. Από αυτό το επίπεδο υπάρχουν τρεις διαφορετικές εκδόσεις. Πάμε να δούμε μία προς μία. Το πρώτο είναι που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι ένα τραπεζικό αντίγραφο ή αλλιώς τραπεζικό κινήσεων λογαριασμού. Το δεύτερο είναι ένα έγγραφο που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είναι ένα λογαριασμό κοινής ωφέλειας ή αλλιώς ΔΕΚΟ, όπως το ακούμε συχνά. Πρόσφατα είχα μιλήσει και με διαβεβαίωσαν υποστήριξη ότι υποστηρίζουν και ελληνικούς χαρακτήρες, δηλαδή δεν υπάρχουν θέματα, και αυτό είναι ένα θετικό της συγκεκριμένης πλατφόρμας. Λόγω τυχαία έδρα στην Ελλάδα και στην Κύπρο, επομένως πιθανόν να μην έχουμε θέμα. Αποτελεί υποστήριξη. Αν έχετε κάποιο θέμα, φυσικά από αποκοινήσει με την υποστήριξη ή τηλεφωνικώς. Πάμε τώρα στο τρίτο έγγραφο, το λεγόμενο δήλωση πιστωτικής κάρτας. Δηλαδή, όσοι από εμάς έχουν πιστωτική κάρτα, κάθε μήνα μας βγάζουν ένα έγγραφο PDF, έτσι μας ενημερώνουν σχετικά με αυτά που χρωστάμε κλπ. Και με αυτό το έγγραφο θα μπορούμε να γραφτούμε, αλλά από ότι είχα επικοινωνήσει πρόσφατα με την υποστήριξη, δεν τους βλέπω και τόσο σίγουρους, αλλά να το έχουμε και αυτό στο νου μας, ίσως γίνεται να επίσημη απάντησή τους. Αλλά το θέμα είναι ότι εδώ πέρα στα email δεν αναφέρουν κάπου συγκεκριμένα κάτι για δήλωση της κάρτας, μόνο για τραπεζικό αντίγραφο και κοινής ωφέλειας. Αλλά τέλος πάντων, όπως θα δούμε συνέχεια, δεν μας λέει πάλι κάτι κατά την εγγραφή μας. Πάμε τώρα λοιπόν, αφού είδαμε και ένα αποδεκτά, πάμε να δούμε τις προϋποθέσεις του κάθε γράφου. Αρχίζουμε με το τραπεζικό αντίγραφο. Λοιπόν, ένα τραπεζικό αντίγραφο πρέπει να έχει όνομα δικαίου, διεύθυνση κατοικίας, IBAN, SWIFT, BC δηλαδή, κάπως έτσι λέγεται. Για παράδειγμα, μπορείτε να δείτε εδώ πέρα 2 ευρώς αποδεκτά έγγραφα. Να το πρώτο, να και το δεύτερο. Αφού βγάλαμε αυτό τη μέση με τραπεζικό αντίγραφο, πάμε στο κοινής ωφέλειας. Λοιπόν, οι προϋποθέσεις του λογαριασμού ενός κοινής ωφέλειας πρέπει φυσικά να έχει όνομα, διεύθυνση κατοικίας και είναι το πιο πρόσφατο, διότι η Freedom 24 με έχει διαβεβαιώσει ότι πρέπει να μην έχουν περάσει 6 μήνες μετά από την έκδοσή του, γιατί θεωρείται λιχμένο. Λοιπόν, αφού τα βγάλαμε αυτά τα δύο έγγραφα, δεν έχω κάτι να πω για το. Λοιπόν, αφού βγάλαμε τα δύο βασικά έγγραφα, όμως για την δήλωση πιστωτικής δεν έχω κάτι να πω, διότι δεν έχω ασχοληθεί, δεν έχω κάποια άποψη. Αν έχετε τίποτα, φυσικά μπορείτε να γράψετε κάτω comment, σχόλιο, για να με ενημερώσετε σχετικά με το θέμα, τη δικιά σας περίπτωση, για να βοηθήσετε εμπράκτος και εσείς στην κοινότητά μας, να βοηθήσετε και άλλους ανθρώπους κλπ. Λοιπόν, αφού τελειώσαμε με αυτά, πάμε να δούμε πρακτικά τι μπορούμε να κάνουμε να γραφτούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε την εγγραφή μας. Μπορείτε να μπείτε από το link στην περιγραφή, διότι η Freedom 24 είναι χορηγός στο συγκεκριμένο βίντεο.
που βοηθάει και έμπρακτα αυτό εδώ το κανάλι. Μέσα αυτό το σύστημα μπορείτε να πάρετε μια μετοχή έως $1.100, αν είσαι φυσικά άνω των 25, ή γραφτείτε μέσα από τη γραμμή διάσταση, γράφετε freedom24.com. Λοιπόν, ξεκινάει η γραφή μας. Πρώτο βήμα. Εδώ πέρα βάζουμε ένα email, το προσωπικό μας, για να λαμβάνουμε ενημέρωση σχετικά με τις προσφορές και άλλες τις συγκεκριμένες πλατφόρμες. Και φυσικά, αφού έχουμε επιλέξει σε αυτό το email μας, π.χ. Gmail, επαληθεύει 2 παραγόντων για τη μέγιστη ασφάλεια του λογαριασμού μας. Βήμα 2. Στην συνέχεια βάζουμε ένα κωδικό από 6 έως 8 ψηφία με λατινικούς χαρακτήρες. Βάζουμε κανένα παπάκι για τη μέγιστη ασφάλεια του λογαριασμού μας. Όσο πιο δύσκολο κωδικό, τόσο εξασφαλίζει τη μέγιστη ασφάλεια του λογαριασμού μας. Πάμε στο βήμα 3. Έχουμε επιλέξει ότι συμφωνούμε με τους όρους υπάρχουν στην περιγραφή, γιατί πρέπει να το προσέξουμε. Δεν πατάμε ό,τι να είναι. Μετά θα μπλέξουμε. Αν είμαστε trader, επιλέγουμε την επιλογή Zero Commission. Πατάτε με εγγραφή. Βήμα 5. Επιλέγουμε τη χώρα που φορολογούμαστε για να εντοπίσουν το αφημί μας. Στη συνέχεια. Βήμα 6. Στη συνέχεια βάζουμε αφημί. Αν δεν θυμόμαστε, πιθανόν να έχουμε πρόβλημα στο μέλλον να μπορούμε να κάνουμε αναλήψεις. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, με έχει ενημερώσει η Freedom24 με το σχετικό θέμα. Βάλτε τώρα να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο στο μέλλον σχετικά με τον λογαριασμό σας. Λοιπόν, αν φορολογήσετε στην Αμερική, επιλέγετε ναι. Αν όχι, όχι. Λοιπόν, βήμα 8. Αν είσαι δημόσιο ή πολιτικό πρόσωπο, επιλέγεις ναι. Αν όχι, τίποτα παραπάνω, όχι. Βήμα 9. Για να χρησιμοποιήσεις συγκεκριμένη πλατφόρμα, πρέπει να αποδεχτείς κάποιους όρους και προϋποθέσεις για να είσαι σίγουρος ότι είσαι καλυμμένος μελλοντικά να μην προκληθούν προβλήματα στο λογαριασμό σας. Βήμα 10. Επιλέγουμε ένα αριθμό τηλεφώνου που έχουμε άμεση και ασφαλή πρόσβαση για τη μέγιστη ασφάλεια του λογαριασμού μας. Διότι θα κάνουμε συναλλαγή στο μέλλον και έτσι θα μας ζητάνε SMS μιας χρήσης. Λοιπόν, στο βήμα 11 μας έχουν στείλει ένα SMS με ένα κωδικό μιας χρήσης που το βάζουμε εδώ πέρα αφού μας έρθει. Αν δεν έχουν καλό σήμα, πρέπει να βγούμε έξω στο σπίτι κυριολεκτικά για να πιάσει σήμα. Ναι. Βήμα 12. Μας ενημερώνει σχετικά με τη διαδικασία επαλήθευσης. Αφού τα διαβάσουμε, έχουμε μονάχα 2 επιλογές. Ξεκινάμε. Ή να σκανάρουμε το κινητό μας και έτσι να μας βγάλει σελίδα. Ή η άλλη επιλογή είναι να πατήσουμε το σύνδεσμο που μας έχουν στείλει μέσω SMS και να ξεκινήσει η διαδικασία της επαλήθευσης. Πρώτο επίπεδο. Βήμα 13. Επιλέγουμε τι έγγραφο να γίνει η ταυτοποίηση του πρώτου επίπεδου. Αν επιλέξουμε αστυνομική ταυτότητα, οι προϋποθέσεις που είπαμε είναι στην αρχή. Αν δεν θυμάσαι, μπορείς να πας στο timeline στο βίντεο για τη διευκόλυνσή σου ή να το ψάξεις μέσα στο βίντεο, τέλος πάντων. Βήμα 14. Εδώ ακολουθούμε τα βήματα που μας βγάζει. Για να βγάλουμε μια καλή φωτογραφία, πρέπει να βεβαιώσουμε ότι ο φακός μας είναι καθαρός για να βγάλουμε μια καλή φωτογραφία και να έχει focus εστίαση, δηλαδή καλά στο έγγραφό μας. Για να γίνει αυτό, πρέπει να έχουμε καθαρό φακό, να έχουμε καθαρό το φακό της κάμερας. Μπορώ να καθαρίσουμε π.χ. με ένα πανάκι ή με την μπλούζα μας, αλλά είναι λίγο επικίνδυνο. Ή πρέπει να έχουμε όλες τις γωνίες ορατή φωτογραφία για να καταλαμβάνει όλη την οθόνη της κάμερας μας. Όπως βλέπετε στις παρακάτω εικόνες. 15. Αφού ανεβάζουμε όλες τις φωτογραφίες, περιμένουμε να ολοκληρωθεί. Πατάμε next, επόμενο αν έχει ολοκληρωθεί. Λοιπόν, στο 16ο, τώρα κάνουμε μια γρήγορη selfie. Να το πούμε και έτσι. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι το περιβάλλον έχει καλό φορισμό για να είναι καθαρός ο φακός μας. Θα μας ζητήσουν να κάνουμε κάτι πολλές απλές κινήσεις με το πρόσωπό μας για να μας επιβεβαιώσουν ότι είμαστε εμείς και κάνουμε την εγγραφή. Τα βήματα είναι στα αγγλικά, κακώς καλώς. Φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Google Translator για τη διευκόλυνσή σας. 17ο. Εδώ πέρα είναι το δεύτερο επίπεδο επαλήθευση ενός λογαριασμού, το λεγόμενο απόδειξη κατοικίας. Τι έγγραφα μας αναφέρει ότι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, όπως τραπεζικό αντίγραφο, λογαριασμός κοινής ωφέλειας, να μην έχουν περάσει 6 μήνες μετά τη μεταδοσή του, όπως υπήρχε και υποστήριξη, μην ξεχνάτε πριν που είπα. Λογαριασμός υπηρεσιών δικτύου, δηλαδή ΔΕΚΟ. Ετησία φορολογία κάποιου γράφου που μας έχει δώσει φορεία. Φορολογία, νομοσχέδιο. Αν είμαστε κάτι πολιτική, αν δεν κάνω λάθος. Βεβαίωση μόνης κατοικίας ή άδεια κατοικίας. Λοιπόν, τώρα θα δούμε ποια δεν είναι αποδεκτά. Το έγγραφό μας να μην είναι σε φωτογραφία, αλλά σε BTF ή κάτι παρόμοιο. Να μην είναι λογαριασμός κινητού τηλεφώνου, να μην είναι ιατρικός λογαριασμός, να μην είναι απόδειξη αγοράς, δηλαδή από κάποιο κατάστημα, π.χ. να αγοράσουμε το καινούριο iPhone. Αυτό δεν μετράει. Ή να μην είναι κάποιο ασφαλιστική, να έχουμε κάποια ασφάλιση στο αυτοκίνητό μας, δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε αυτό. Παρόλο που τα παραπάνω έγγραφα έχουν μερικά από αυτά διεύθυνση κατοικίας και όνομα,
Η Freedom 24, όπως αναφέρει, δεν υποστηρίζεται. Τι που μπορώ να δώσω μόνο για την ευκολία σας. Μπορεί να κατεβάσει οποιοδήποτε PDF να αναφέρει απλώς το όνομά σας και τη διεύθυνση κατοικίας. Μπορεί να κατεβάσει, π.χ. ένας φίλος μου είχε κατεβάσει ένα άλλο PDF από άλλη χρηματοοικονομική υπηρεσία, η χρηματιστηριακή, και καταφέρει έτσι να απαληθεύσει το λογαριασμό του. Υπάρχουν άπειρα παράδειγματα που μπορώ να δώσω για να σα βοηθήσω, αλλά μην κάνουμε 100 ώρες βίντεο. Υπάρχει τα σύντομα βίντεο στο μέλλον, επομένως μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα. Αφού κάναμε όλα τα παραπάνω, μας ενημερώνει συγχαρητήρια μόλις ολοκληρώσει επαλήθευση πρώτου και δεύτερου επίπεδου ενός λογαριασμού. Συνέχεια θα σας κατευθύνουμε σε μια νέα σελίδα με την οποία θα βάλουμε το οικονομικό σας προφίλ. Και αφού τα κάνουμε όλα σωστά, είστε έτοιμοι να αξιοποιήσετε τη πλατφόρμα στη Freedom 24. Κάλες συναλλαγές ή οτιδήποτε άλλο. Αν θέλετε, μπείτε και από το σήμα στην περιγραφή ή το QR code που έχω εδώ πέρα για να πάρετε και τη δωρεάν μετοχή έως $700. Φυσικά, αν είστε πάνω από 25. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, φυσικά μπορείτε να το γράψετε στα σχόλια. Κάντε like αν σας βοήθησα και σας άρεσε το βίντεο. Και subscribe και καμπανάκι αν θέλετε να με ακολουθήσετε και περισσότερα τέτοια βιντεάκια που έχονται πάρα πολλά γενικότερα. Αλλά τέλος πάντων, μη σας χαρά το χρόνο. Καλές συναλλαγές και οτιδήποτε καλή. Καλή συνέχεια.